Ο Ολυμπιακός πανηγυρίζει το πρωτάθλημα που κατέκτησε στο ποδόσφαιρο και την επιστροφή του στους εγχώριους τίτλους μετά από ένα διάλειμμα που είχε κάνει. Ωστόσο, ένα πρωτάθλημα που μπορεί να το πανηγύρισε τον Απρίλιο του 2025, αλλά το κατέκτησε τον Μάιο του 2024. Η αλήθεια είναι ότι είχαμε καιρό να τα πούμε και υπήρχε λόγος γι' αυτό. Το πάντα ετοιμάζεται για να κάνει σημαντικά και σοβαρά πράγματα, αλλά πλέον υπήρχε λόγος και για την επιστροφή μας. Είναι να σχολιάσουμε τον ποδοσφαιρικό Ολυμπιακό της φετινής χρονιάς, τον πρωταθλητή Ολυμπιακός, που παρόλο που τα έκανε όλα λάθος, καταφέρνει να πανηγυρίσει ένα πρωτάθλημα στο τέλος της χρονιάς και βεβαίως να είναι φιναλίστ αυτή την ώρα του τελικού κυπέλου και το απόλυτο φαβορί απέναντι στον Όφη που επιστρέφει σε έναν τελικό διοργάνωσης. Παρόλα αυτά, ο Ολυμπιακός τα έκανε όλα λάθος και κατέργησε κάθε ποδοσφαιρική λογική στην φετινή σεζόν. Είχε όμως πολλά καλά για να ξεκινήσει τη χρονιά του. Καταρχήν είχε το Μεντιλίμπαρ, ο οποίος θα έλεγα πολύ απλά ότι συνέχισε ένα έργο που ανέλαβε στα μέσα της περσινής χρονιάς και του πήγαν όλα δεξιά, όλα περίφημα. Παρόλο που οι μεταγραφικές κινήσεις που έκανε και το καλοκαίρι αλλά και το Δεκέμβριο δεν του έχουν αποδώσει μέχρι στιγμής τα προσδοκόμενα. Και πώς θα μπορούσαν να το αποδώσουν τα προσδοκόμενα, καθώς Φορτούνης δεν υπάρχει, Ποντένσε δεν υπάρχει και η αναπλήρωσή τους ήταν τουλάχιστον ελλειπής ή να μην πω προβληματική. Παρόλα αυτά, ο Ισπανός προπονητής κατάφερε να βγάλει κάποιους άσους από το μανίκι του. Με τη φούρια που είχε από την περσινή κατάκτηση του Conference League, κατάφερε να πάρει την εμπιστοσύνη τόσο της διοίκησης αλλά όσο και των οπαδών του Ολυμπιακού και την πίστοση χρόνου. Πίστοση που κανένας προπονητής του Ολυμπιακού δεν είχε στο παρελθόν. Δεν κατακτούν όλοι βέβαια ευρωπαϊκό τίτλο, ο πρώτος ήταν για τον Ολυμπιακό και ο πρώτος για τη χώρα μας. Αλλά ο Μεντιλίμπαρ κατάφερε να πάρει αυτό το χρόνο και τον αξιοποίησε πάρα πολύ δυνατά. Έβγαλε παίκτες, έβγαλε νεαρούς παίκτες, κέρδισε την εμπιστοσύνη του όλων και των νεαρών και των οπαδών και της διοίκησης. Γιατί μη μου πει κανείς ότι ο οπαδός του Ολυμπιακού θα είχε την άνεση του χρόνου και την υπομονή να περιμένει τον Κοστούλα, τον Μουζακίτη και όλους τους άλλους εάν δεν υπήρχε ο περσινός ευρωπαϊκός τίτλος. Αλήθεια, πόσα παιδιά, πόσα Ελληνόπουλα έχουν χαθεί επειδή δεν υπήρχε αυτή η έλλειψη εμπιστοσύνης, υπήρχε η έλλειψη εμπιστοσύνης και η μη πίστοση χρόνου. Όμως ο Μεντιλίμπαρ το είχε φέτος και τα κατάφερε περίφημα σε σημείο που ο Μουζακίτης, ο Κοστούλας και τα άλλα παιδιά να αποτελούν το μέλλον του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ωστόσο ο Ολυμπιακός δεν έπαιζε μόνος του και μπορεί να βγήκαν οι μικροί άσοι από το μανίκι του, μπορεί να είχε πάρα πολύ μικρό ρόστερ, μπορεί να μην πέτυχε καμία μεταγραφή, αλλά, ή να το πούμε πιο σωστά, πέτυχε ελάχιστες μεταγραφές, αλλά υπήρχε και αυτοκτονία όλων των άλλων ανταγωνιστών του. Η ΑΕΚ της πρώτης χρονιάς του Ηλιούπολου έκανε ό,τι ήταν δυνατόν για να χαλάσει ένα δημιούργημα που είχε τα τελευταία χρόνια. Ο ΠΑΟΚ του Ρασβάν Λουτσέσκου δεν ήταν ο ΠΑΟΚ, ο πρωταθλητής της περσινής χρονιάς, και πώς θα μπορούσε να ήταν όταν φαίνεται ότι στη Θεσσαλονίκη η μπάλα έχει χαθεί, αλλά αυτό αποτελεί αντικείμενο για το επόμενο podcast μας. Και ο Παναθηναϊκός είναι ο Παναθηναϊκός του Αλαφούζου. Τελεία και παύλα. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό, με ό,τι συνεπάγεται αυτό, και παρόλο που ο μεγαλομέτωχος της ΠΑΕ Παναθηναϊκός δαπάνησε κάποια χρήματα παραπάνω.
Ο Ολυμπιακός λοιπόν είναι πρωταθλητής και δικαίως είναι πρωταθλητής, γιατί είχε την πιο σταθερή ομάδα, παρόλο που είχε πιο μικρό ρόστερ, όπως είπαμε, από τους ανταγωνιστές του, είχε πολύ πιο περιορισμένες λύσεις, παρόλο που είχε ένα Ελκαμπή, ο οποίος είχε πολλά σκαπανεβάσματα μέσα στη σεζόν, αλλά παρόλα αυτά αποδεικνύεται ένας δυνατός σκόρερ και κυριότερα γιατί υπήρχε ηρεμία και υγεία στο λιμάνι που έφερε ο περσινός τίτλος. Γι' αυτό λοιπόν λέμε και γι' αυτό είπαμε και στην εισαγωγή αυτού του podcast ότι ο Ολυμπιακός μπορεί να πανηγυρίζει ένα τίτλο φέτος τον Απρίλιο, αλλά επί της ουσίας τον κατάκτησε πέρσι. Στο τελικό με τη Φιωρεντίνα στην Αγία Σοφιά του Conference League, εκεί που στέφθηκε Ευρωπαίος κυπελούχος ή όπως αλλιώς θέλετε να το πείτε, ως κατακτητής του Conference League, αλλά παρόλα αυτά είχε την υγεία και την ηρεμία, όπως είπαμε, να συνεχίσει και την φετινή χρονιά και τα πήγε περίφημα, παρόλο που οι προκλήσεις για την ομάδα του Πειραιά ξεκινούν από σήμερα. Με τα λεφτά πολλά από την είσοδο του στους ομίλους του Champions League, η επόμενη χρονιά του Ολυμπιακού θα πρέπει να είναι πολύ διαφορετική και δεν νοούμε να δαπανίσει υπέρογκα ποσά προκειμένου να αποκτήσει κάποιους παίκτες. Φαίνεται ότι αυτό δεν λειτουργεί στην εποχή με τη Λίμπαρ στον Ολυμπιακό. Ωστόσο χρειάζονται άλλου είδους για να ξεπεράσει αυτό το σκόπελο και να γίνει ο επόμενος, για την ακρίβεια ο ίδιος δυνάστης που ήταν στο ελληνικό ποδόσφαιρο τα προηγούμενα χρόνια. Και για να λέμε με τη σωστή ονομασία των λέξεων, δεν εννοούμε με την κακή εικόνα ο δυνάστης, εννοούμε ότι θα κατακτά συνέχεια πρωταθλήματα. Ο Ολυμπιακός ξεκινάει με 19 εκατομμύρια ευρώ στον προϋπολογισμό του από την είσοδο στους ομίλους του Champions League. Τουλάχιστον 19 εκατομμύρια, με την προοπτική να ανεβούν πολύ περισσότερο αν έχει μια τουλάχιστον ικανοποιητική πορεία στους ομίλους του Champions League. Ο Ολυμπιακός έχει πολλά εντός παιχνίδια με μεγάλους ευρωπαϊκούς συλλόγους και την ευκαιρία να προκριθεί στην επόμενη φάση. Γιατί ναι μεν δεν είναι εύκολο έτσι όπως διαμορφώνονται οι όμιλοι, αλλά σαφέστατα αποτελεί μια πρόκληση για την ομάδα του Πειραιά, που θα έχει και ομάδες αρκετά βατές για τα κυβικά του. Ωστόσο χρειάζεται μια πολύ διαφορετική προσέγγιση από ό,τι είχε τη φετινή χρονιά. Τη φετινή χρονιά που είχε μια πάρα πολύ ικανοποιητική πορεία στους ομίλους και στη συνέχεια του Europa League, αλλά είναι η Europa League και οι ομάδες εκεί δεν έχουν τη δυναμική και τα χρήματα του Champions League. Ο Ολυμπιακός αυτό το καλοκαίρι θα πρέπει να κάνει πολύ πιο σωστές κινήσεις στο μεταγραφικό παζάρι, όσο δεν έχει κάνει τα τελευταία αρκετά χρόνια, και κυριότερα να δείξει ότι σαν σύλλογος, σαν δομή και σαν οργάνωση μπορεί να αντέξει ακόμα ένα σκαλί παραπάνω στον ευρωπαϊκό του χαρακτήρα που έχει χτίσει τα τελευταία του χρόνια. Αν μπορεί να το πετύχει αυτό μια ομάδα στην Ελλάδα, αυτή τη στιγμή μοιάζουν να είναι οι ερυθρόλευκοι που έχουν την υγεία, επαναλαμβάνουμε, γιατί αποτελεί σημαντικό μέρος του ποδοσφαίρου να είναι ένα σωματείο υγιής, και έχει και τη δυνατότητα να κάνει το ξεπέταγμα. Θα το πετύχει με το Μουζακίτη και τον Κοστούλα? Βεβαίως μπορεί. Γιατί όχι? Το έχει δείξει την τελευταία χρονιά πάρα πολύ έντονα. Ωστόσο, για να λέμε και την αλήθεια, δεν χρειάζονται μόνο αυτοί. Χρειάζεται να γίνει και το ξεπέταγμα, να γίνει η επόμενη στιγμή και να γίνει και η επόμενη φάση του Ολυμπιακού, που αυτό το καλοκαίρι θα είναι πολύ πιο δύσκολη. Βλέπετε, κάνουμε ένα podcast